Η ζωή δεν είναι πάντα εύκολη. Δεν θέλω να παρουσιάσω τη ζωή χειρότερη από ό,τι είναι, αλλά κάποιο είναι πραγματικά παγιδευμένο. Περνώντας σήμερα το πρωί έξω από το καφενείο, έμαθα ότι ο άντρας της πολύ αγαπημένης μας φίλης πνίγηκε με το σάλιο του να μιλούσε και. Φίλοι και συγγενείς αποφάσισαν ότι η Νάντια ήταν το κατάλληλο πρόσωπο για να πει τα κακώματά της στη γυναίκα του. Τη συμβούλευσαν να είναι προσεκτική. Η Άννα είναι ασθενική και αδύναμη γυναίκα. Θα της το πω απ' έξω. Είπε και χτύπησε την πόρτα. Καλημέρα! Μην είσαι και τόσο σίγουρη, τι είπες? Λέει τι καλημέρα, χάρη καιρός έξω. Δεν ξέρεις τι γίνεται. Σκόνη, αέρας, χαλασμός. Εσύ τι κάνεις, Άννα μου, καλά? Δόξα τω Θεώ, μια χαρά. Εδώ να έγραφα ένα γράμμα στον πατέρα μου, έχω τόσο καιρό να το δω. Μια στιγμή να το τελειώσω. Όχι, γράφε, δεν θα συνεχίσουμε. 2 λεπτά θα κάτσω. Περνούσα απ' έξω και σκέφτηκα, μα εδώ το σπίτι της Άννας δεν μπαίνω εδώ, επειδή έχω και μια δουλίτσα. Μόνο που πρέπει να το στείλω σήμερα. Όχι, γράφε. Που λέει είχα βγει για ένα περίπατο. Σκόνη έξω, αέρας, χάλια. Δυο λόγια θα σου πω και θα φύγω. Και έχουμε να τα πούμε. Τι να θες, Άννα μου! Ωραίο πράγμα ελευθερία. Έκανα τώρα μια βόλτα έξω. Ήλιος, αεράκι. Σκόνη, όμως πολύ σκόνη. Ναι, και σκόνη. Χάλια καλή μου, αλλεργίες πολλές. Ναι, αλλά μυρίζεις άνοιξη. Εσύ όμως δεν βγαίνεις στο γάμο σε. Εγώ χείρευσα και είμαι ανεξάρτητη. Θέλω να πω στη φίλη μου, μπαίνω. Θέλω να κάνω γύρω με το τραμ, το κάνω. Δεν δίνω αναφορά. Η ελευθερία είναι ωραία. Ούτε καπνάδες ούτε φασαρίες. Μερικές σου λέει θέλουν γάμο. Σαν κλαμάρες, όταν και εμένα. Ναι, αλλά δεν λέω. Και ο γάμος είναι πολλά καλά. Τι να λέμε τώρα. Και καλά να σου πει κανένα προκοπής. Αν πέσεις όμως να είναι νευρικός που βρεις πρωί βράδυ, πάρε παράδειγμα τα δικά σου. Που πόκισουνα και από τότε που το πήρες δεν βλέπεσαι. Όχι, δεν βλέπουμε. Άντια. Εγώ είμαι φίλη σου και θα το πω. Κατακόφηκες με αυτόν. Δεν κρουλιάζει, ξενυχτάει. Τα έχει κόψει αυτά. Τώρα ναι. Δεν κατάλαβα. Ναι, έχω κάνει ψηλό λάθη, πολλά λάθη. Α, μην το δικαιολογείς τώρα. Ξέρουμε καλά τι που μας είναι. Καρδό μου, το κρινιάρης και από το ο Μαργαρίτης. Τι είπες? Ο Μαργαρίτης. Δεν είπε, όχι, δεν είπε. Έλα καλέ, τι έπαθες. Καλή είσαι για σαν λεμόνι. Να ακούσουμε τι σου λένε. Είδες σήμερα τον Μιχαήλ. Ναι, τον είδα στο καφενείο. Κατάλαβε και κατάλαβε με τον κόσμο. Ανάποδος άνθρωπος. Δεν μπορώ να καταλάβω τι του βρήκες. Εγώ δεν θα μπορούσα ούτε στιγμή μαζί του. Αχ, να σε γλίτωνε ο Θεός από τα αυτόν κακομοίρα μου. Θα ζήσεις ελεύθερη, θα κάνεις τη ζωή σου. Θα ξαναποδρομείς να σ' αρέσει ο γάμος. Καλά, τι μην αγριεύεις. Κάνε τη θέση, εμένα τι με νοιάζει. Θες αγάπη να θες μήκο να αγαπάς. Μωρέ με τα δικά στα προσόντα που θα έχεις πάρει το καλύτερο. Όχι τον κακομούτσο να το κρινιάρει. Άντρες ήταν μωρέ. Ούτε σε λογαριάζει ποτέ, ίσως θα χάρη, παρά το δεν είναι εκεί. Πραγματικά, δεν είπες πολύ ωραία, Νάντια. Και μετά, δεν αξίζει να συναχωριέσαι για χάζου. Μα δεν σας καταλαβαίνω. Νάντια, πολύ μόλι έκρινες. Ο έρωτας είναι κάτι υπέροχο. Ο έρωτας. Σιγά το πράγμα. Άσπρη μέρα δεν είναι μαζί του. Να με συμπαθάς λίγο ποτέ μου δεν το φώνησα. Θεός να συγχωρέσει τη ψυχούλα του, αλλά ποτέ μου δεν το φώνησα. Θεός να συγχωρέσει. Στάσου Νάντια. 3 φορές του δόθηκες. Τι έκανε, πώς πέθανε. Τι να έκανε, να πέθανε. Κανένας δεν πέθανε. Μόνο που εγώ ποτέ μου δεν το φώνησα το μακρύ. Άστο καλά καλά, εδώ μην θα ήθελα να πω. Πέθανε λοιπόν, έτσι πες το καθαρά. Περτζέλεις τα λόγια σου, είσαι ταραγμένη. Άκου τι λέει. Καλή πως χωρίς δεν γίνεται στο μυαλό. Αχ, ωραίο πράγμα, ο έρωτας με συγκινεί. Είσαι εκτός θέματος. Για να σου την κατάσταση. Άκου πέθανε. Λοιπόν κι αν πέθανε, όλοι θα πεθάνουν μια μέρα. Και εσύ θα πεθάνεις και εγώ θα πεθάνω. Τι ώρα θα πεθάνω. Τι ώρα συνέβη. Μα σου λέω είναι μια χαρά. Εγώ το πρέπει από το καφενείο και έβαλε όλο τον κόσμο. Ο παππούς διάβασε κάτι νεκρόσιμα. Όχι νεκρόσιμα καλέ, κάτι ό,τι θες. Τίποτα δεν διάβασε. Τίποτα. Τι παραμύθια είναι αυτά, Πείτε το καθαρά. Πέθανε. Είναι ολοφάνερο. Δεν μπορείς να πεις μια κουβέντα και αμέσως λούσει το κακό. Δεν πέθανε. Οι γιατροί λένε πως υπάρχουν ελπίδες. Θέλεις να πάμε να τον δεις, να το πετύχουμε ξέρεις στην κηδεία. Όχι στην κηδεία, στην κηδεία θέλω να πω. Αλήθεια σου λέω, πάμε να τον δεις. Μωρέ πόσο καθόθηκε ότι πέθανε, δεν μπορώ να το καταλάβω. Μα ναι, αφού το